Μαζί μας στην σημερινή εκπομπή λοιπόν έχουμε δύο φίλους καλεσμένους, έναν μικρό σε ηλικία και έναν μεγαλύτερο, τον γνωστό σε όλους σας τον Μπάμπη τον Γρηγοριάδη και τον μικρό τον Διογέννη. Φίλοι μου, να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα μαζί μας εδώ και μαζί θα προσπαθήσουμε να χαραντερίσουμε τον κόσμο. Εσύ. Ιάκωβε, ευχαριστώ πολύ που με καλωσόρισες στην εκπομπή, αλλά και το φιλαράκι μας, το Διογέννη, τον οποίο θα τον ακούσουμε και θα τον θαυμάσουμε. Μπάμπη Γρηγοριάδη, πώς γνωρίστηκες μαζί με τον φίλο μας τον Διογέννη? Γιατί είχα πάει σε ένα φίλο μου, ο πατέρας του είναι πολύ φίλος μου. Τον ξέρω πολλά χρόνια. Φυσικά δεν τον ήξερα, ότι είχε γιο που ασχολείται με το όργανο και με το τραγούδι. Στο γυρισμό είχα κάτσει να πιω ένα καφεδάκι και μου λέει: θες να ακούσεις λίγο? Μου λέει ο πατέρας του. Λέω: αφήστε το να ακούσουμε, μου αρέσουν τα ταλέντα. Αλλά άμα είναι κάτι ταλέντα που δεν φθουράνε. Μην το σχολιάσει. Όχι, εγώ έτσι είμαι. Το γρήγορα, ξεκάθαρος. Μόλις τον άκουσα με εντυπωσίαση, λέω. Είναι αετός. Και λέω: αυτός είναι χρήσιμος άνθρωπος. Και του λέω: θα σε βάλω στην τηλεόραση. Λέω. Λέει: ναι, έρχομαι, λέει. Κατευθείαν, χωρίς να κομπλάρει. Πολλοί φίλοι του Διογέννη, λοιπόν, φίλες και φίλοι στη σημερινή εκπομπή. Είσαι έτοιμος?
Είπαμε όχι. Πολύ φίλοι αυτοί οι δύο σήμερα εδώ. Είναι απέτηση όμως, φίλε Μπάμπη Γρηγοριάδη, πολλών τηλεθεατών να ακούσουν τον μικρό. Για αυτό πολύ μαζί του, χαρά μας. Έχει ενθουσιαστεί πάρα πολλοί κόσμος μαζί του. Το δικό μας κέντρο δεν σταματάει. Να πούμε για μια ακόμα φορά 090 23 27 37 φίλες και φίλοι, καλείτε σωστά, συνδεθείτε με τη Media και την Ιγνατία τηλεόραση. Πείτε μας τι είναι το καλαντόνερο και κερδίστε ένα κινητό τηλέφωνο Ericsson 628 με δωρεάν σύνδεση για ένα χρόνο στο χαμηλότερο πάγιο. Και επίσης έχουμε 2 προσκλήσεις για τον ετήσιο χορό του Συλλόγου Ποντίων Δάφνης που θα γίνει την ημέρα των Χριστουγέννων στο Οικογενειακό Κέντρο Μίμης. Και καλεσμένοι καλλιτέχνες θα είναι ο Χρήστος Ακριτίδης, ο Βασίλης ο Ιμψηρίδης, ο Βασίλης ο Χριστιανίδης και ο Βαγγέλης ο Καραγιαννής. Μια πάρα πολύ όμορφο σχήμα. Λοιπόν, να περάσουμε όμως στη λίρα στον Μπάμπη τον Γρηγοριάδη και στον Αναϊνατζή των Δύο Γέννη στο τραγούδι.
Αϊνατζής Διογέννης. Πάπης Γρηγοριάδης λοιπόν. Ένα πολύ όμορφο δίδυμο. Δύο πολύ καλοί φίλοι εδώ στην εκπομπή μας.